Ενώ όλο ένα και περισσότερο, μέρα με την ημέρα, αυξάνεται ένταση μεταξύ της Ρωσίας και της Ουκρανίας, αλλά και των δυτικών συμμάχων της, όπως οι ΗΠΑ και η Μεγάλη Βρετανία, που σπέβδουν να πάρουν θέση υπέρ της στη διένεξη για την περιοχή της Κριμαίας και του Ντομπάς, η Ρωσία φαίνεται ότι αναδιατάσσει τις στρατιωτικές δυνάμεις της σε παγκόσμια κλίμακα, κάνοντας έτσι αισθητή την παρουσία της και δηλώνοντας σε όλους ότι ήταν, είναι και θα είναι μία από τις υπερδυνάμεις αυτού του πλανήτη. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, όπως είχαμε αναφέρει και σύμφωνα με προηγούμενη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, η υπερσύγχρονη φρεγάτα Νάβαρος Κασαντόνοφ εξήλθε της Μεσογείου και εισήλθε στον Ατλαντικό Ωκεανό, ώστε να συνεχίσει το μακρύ ταξίδι της και την εκπαίδευση του πληρώματός της. Η δική μας εκτίμηση ήταν ότι αυτό συνέβη λόγω της ιδιάζουσας τρέχουσας κατάστασης και ότι αποτελούσε μια νέα εντολή από τη Μόσχα ώστε η ρωσική φρεγάτα να μετακινηθεί προς κάποια άλλη περιοχή, η οποία έχει επιλεγεί προσεκτικά με βάση κάποιο στρατηγικό πλάνο. Ειδικότερα, η σκέψη μας πήγε στη Μεγάλη Βρετανία, αφού ανακοίνωσε ότι θα προβεί σε στρατιωτικές ασκήσεις με την Ουκρανία. Και ξαφνικά ήρθε χθες μια περίεργη, θα την αποκαλέσουμε, νέα ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, που αναφέρει μόνο και μόνο ότι η φρεγάτα του Βόρειου Στόλου Νάβαρος Κασαντόνοφ εισήλθε στο Αγγλικό κανάλι από την πλευρά του Βυσκαϊκού κόλπου. Το υπόλοιπο κείμενο της ανακοίνωσης απλώς αναφέρει ότι η φρεγάτα πριν λίγες ημέρες τελείωσε το μακρύ ταξίδι της στη Μεσόγειο θάλασσα και εισήλθε στον Ατλαντικό κτλ. Αυτή ήταν λοιπόν η ανακοίνωση που όμοιά της δεν έχουμε ξαναδεί, καθώς οι ανακοινώσεις πάντα αναφέρουν είτε τον ελιμενισμό κάποιου πλοίου, είτε την πραγματοποίηση κάποιας άσκησης κτλ. Και όχι αν εισήλθε ένα πλοίο σε κάποια θαλάσσια περιοχή. Όπως έχουμε ξαναπεί, τίποτα στη ζωή δεν γίνεται τυχαία. Και μια ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας που αναφέρει το Αγγλικό κανάλι στην ήδη τεταμένη τρέχουσα κατάσταση, όπου, όπως προείπαμε, η Μεγάλη Βρετανία παίρνει ξεκάθαρα εχθρική θέση ενάντια στη Ρωσία, σίγουρα δεν είναι τυχαία. Και αυτό που αναρωτιόμαστε είναι αν τελικά η ρωσική φρεγάτα θα παραμείνει κοντά στη μάχη για να πραγματοποιήσει ασκήσεις, φυσικά για όσο χρειαστεί, κάνοντας έτσι και μια επίδειξη δύναμης στις ακτές της Αγγλίας, αλλά και παραμένοντας σε ετοιμότητα, αν χρειαστεί, καθότι οι εξελίξεις τρέχουν.